Μάιος του 1942. Στη βαριά σκιά της κατοχής, η Ρούμελη κρατά την ανάσα της. Κάτω στον κάμπο της Περχιάδας, εκεί που τα νερά του ποταμού κυλούν βουβά μέσα στις σιτιές, η ιστορία ετοιμάζεται να αλλάξει πορεία, κρυφά από το βλέμμα του κατακτητή. Εδώ, στον Αχυρώνα ή την Καλύβα του Στεφανή, γράφεται το πρώτο άγνωστο κεφάλαιο. Δύο άντρες μόνοι, ο Άρης και ο Μαστροκώστας, περιμένουν μέσα στη νύχτα. Ένα σφύριγμα, ένας παλιός κλέφτικος σκοπός σκίζει το σκοτάδι και οι πρώτοι καταδιωκόμενοι αγωνιστές φτάνουν ένας-ένας, δυο-δυο, από την Ομβριακή, τους Βελεσιώτες, το Δομοκό. 14 όλοι κι όλοι. 14 άνθρωποι με 5 περίστροφα, έναν γκρά, λίγες αραβίδες και ένα οπλοπολιβόλο Χότσκις κρυμμένο από τους κομποτάδες. Δεν έχουν στρατιωτικές στολές, δεν έχουν εφόδια, έχουν όμως μια σπίθα στα μάτια που δεν μπορεί να σβήσει κανένα στρατός. Μέσα στην Καλύβα ο χρόνος πυκνώνει, τα όπλα μοιράζονται, οι ανάσες βαραίνουν. Κάποιος ρωτάει με αγωνία, δεν θα έρθουν άλλοι? Και η απάντηση του Άρη έρχεται κοφτή σαν λεπίδα. Δεν φτάνουμε εμείς, φεύγουμε για το βουνό, εκεί θα έρθουν κι άλλοι. Αυτή η φράση αντυχεί στους στίχους του Αχυρώνα. Αυτή η διαταγή σφραγίζει τη μοίρα τους. Αφήνουν πίσω τους τον κάμπο, τις οικογένειές τους, τη σιγουριά της γης. Παίρνουν την ανηφόρα, με το κεφάλι ψηλά. Βαδίζουν προς το άγνωστο, έτοιμοι να γίνουν ένα με τα δέντρα, με τους βράχους, με την ίδια την ελευθερία. Από την Καλύβα του Στεφανή στη Περχιάδα μέχρι τις κορυφές της Ρούμελης, εκεί που γεννήθηκε ο θρύλος του Ελλάς, εκεί που η ιστορία διάλεξε το βουνό.